ουσία του ως ΠΑΕ στην Super League 2, επέστρεψε στην Τρίτη Εθνική, φιλοξενώντας το Μάρκο Μιχελάκιο τον Ερεθυμιακό στο ένα από τα δύο κριτικά ντέρμπι της πρεμιέρα στον τέταρτο όμιλο. Στα πρώτα λεπτά υπήρξαν εκατέρωθεν επισκέψεις μπροστά στα καρέ των δύο ομάδων, αλλά καταγράφηκε και ένα ακυρωθέν τέρμα του Παυλίδη για τους γηπεδούχους στο 21ο λεπτό, σκοράροντας μετά από απόκριση του Κελαϊδή σε σουτ του Βουηδάς, και άλλα τον γκολ δεν μέτρησε. Στο 27 ο Ερεθυμιακός άνοιξε το σκορ με την μπάλα να μην απομακρύνεται μετά την σέντρα του Σοπασί και τον Μέτα να μην αστοχεί για το 0-1. Το γκολ αυτό πάγωσε τον Γιούχτα που δεν είχε αντίδραση στη συνέχεια του πρώτου ημιχρόνου πέρα από μια κεφαλιά του Φουκαράκη. Η επανάληψη βρήκε τους γηπεδούχους να είναι πιο πιεστικοί με τον Φουκαράκη ξανά στο 54 να χάνει σημαντική ευκαιρία για την ισοφάριση, όπως και στο 66 ο Παυλίδης, με τον Κελαϊδή να πραγματοποιεί σπουδαία επέμβαση. Όλα αυτά ως το 71, όταν ο Παυλίδης βρέθηκε σε θέση βολής και με πλασέ σημείωσε το 1-1. Η πίεση του Γιούχτα έγινε ασφυκτική για να κάνει την ανατροπή και αφού ο Κελαϊδής κράτησε την ισοπαλία στο 87 σε τετ-α-τετ με τον Πακιουφάκη, νικήθηκε εν τέλει στο 88 με τον Σουρνάκη να είναι εκείνος που κάνοντας το 2-1 να χαρίζει μια δύσκολη όσο και πολύτιμη πρώτη νίκη στην ομάδα του. Η αλήθεια είναι ότι μας στεναχωρεί πάρα πολύ που σε ένα τέτοιο ειδικά παιχνίδι με μια τόσο πολύ δυνατή ομάδα όπως ο Γιούχτας, όταν είσαι κοντά στο να πάρεις κάτι από το παιχνίδι, στο τέλος όταν δεν παίρνεις τίποτα, η αλήθεια είναι ότι σου αφήνει μια πικρία. Πάντα λένε ότι οι πρεμιέρες κρύβουν εκπλήξεις, παγίδες. Η αλήθεια είναι ότι εμείς ήμασταν η ομάδα που είχε το άγχος. Ήμασταν εμείς η ομάδα που έπρεπε να κερδίσουμε. Νομίζω ότι μας επηρέασε και η πρεμιέρα και το άγχος που είχαμε. Αλλά είμαι ευχαριστημένος από τη διάθεση, από τον τρόπο που γυρίσαμε το μάτς και να δώσω πολλά συγχαρητήρια στα παιδιά.